Χαίρετε. Απαγωγές, πράκτορες και μυστικές υπηρεσίες. Έτσι κερδίζονται πλέον οι πόλεμοι. Αυτός είναι ο τίτλος της σημερινής εκπομπής. Πέρσι συζήτησα με 2 άτομα. Δεν μπορώ φυσικά να αποκαλύψω ούτε καν, όχι απλά τα ονόματά τους, ούτε καν την χώρα από όπου κατάγονται. Θα μπορούσα βέβαια, εμέσως πλην σαφώς, να σας δώσω να καταλάβετε από ποια χώρα ήταν, αλλά δεν χρειάζεται. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι μου αποκάλυψαν κάτι πραγματικά απίστευτο, που είναι και πάρα πολύ επίκαιρο, ένα παραπάνω, τώρα που έχουμε τον πόλεμο, πόσο μάλλον, με το Ιράν και το Ισραήλ και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Φυσικά τα προγράμματα MK Ultra και ούτω καθεξής είναι για άλλη εκπομπή, δεν θα τα αναφέρω σήμερα. Εγώ θα σας πω όμως τι μου είχαν αναφέρει αυτοί οι 2 οι άνθρωποι, εξαιρετικοί άνθρωποι, μάχημοι άνθρωποι, και οι 2 γύρω στα 55 με 60, οικογενειάρχες και επαναλαμβάνω πάρα πολύ εκπαιδευμένοι και για τον πόλεμο αλλά και για άλλες καταστάσεις. Αυτό λοιπόν που μου είχαν αποκαλύψει ήταν κάτι το πραγματικά συγκλονιστικό. Ότι πλέον στην εποχή που ζούμε, διάφορες χώρες, των οποίων φυσικά δεν μπορώ να αποκαλύψω την ταυτότητα, απαγάγουν όχι μόνο ενήλικες, και αυτό είναι κάτι που ο κόσμος συνήθως το συγχαίει, όχι μόνο ενήλικες, απαγάγουν πολλές φορές και πολλά ανήλικα, γιατί πάρα πολλοί κόσμος λέει πού πηγαίνουν τα ανήλικα. Εν πάση περιπτώσει, πού πηγαίνουν. Θα σου πω πού πηγαίνουν. Θα σου το πω. Κάνε λίγη υπομονή. Πού πηγαίνουν τα ανήλικα. Θα ξεκινήσουμε με τους ενήλικες που πηγαίνουν. Σίγουρα οι ενήλικες χρησιμοποιούνται μετά από πλήση εγκεφάλου. Ωραία. Πάρα πολύ πλήση εγκεφάλου. Μέχρι εκεί που δεν φτάνει καν το μυαλό σας. Να προβούν σε διάφορες ενέργειες κατόπιν προγραμματισμού, είτε του υποσυνείδητου πολύ πιθανόν, είτε μέσω ενός νέου μοντέλου προγραμματισμών που εφαρμόζεται εδώ και τουλάχιστον 20 χρόνια, δεν μπορώ να πω παραπάνω, και στη συνέχεια πηγαίνουν, χτυπάνε, κάνουν το καθήκον τους και φεύγουν. Το τι συμβαίνει μετά με αυτούς τους ανθρώπους είναι κάτι που δεν μπορούμε να το ξέρουμε, καθώς πρόκειται για πρακτορικά παιχνίδια. Ωραία. Αυτό όσον αφορά τους ενήλικες. Πολλές φορές όμως αυτοί οι ενήλικες, να ξέρετε, είναι από την χώρα που επιλέγονται να χτυπήσουν. Εντάξει. Πολλές φορές. Ναι, πρακτικά αυτό σημαίνει ότι μπορεί να βρείτε, πείτε μου ένα ελληνικό όνομα, Μάρκος Ελίτης, να χρησιμοποιήσουμε το όνομα του ποιητή. Μπορεί λοιπόν να βρούνε, Οδυσσέας λέγονταν κανονικά, εμείς θα πάρουμε το επώνυμό του μόνο. Λοιπόν, μπορούν λοιπόν να πάρουν έναν τέτοιο, να απαγάγουν έναν τέτοιο άνθρωπο, ωραία, να τον υποβάλλουν σε συγκεκριμένες τυπικές διαδικασίες, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω άλλες λέξεις, πιστεύω ότι καταλαβαίνετε τι εννοώ, και στη συνέχεια αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος είναι, επαναλαμβάνω, Έλληνας, μπορεί να χρησιμοποιηθεί πολλές φορές εναντίον της ίδιας του της χώρας. Εντάξει, πολλές φορές. Λοιπόν, και στη συνέχεια αναλόγως τι γίνεται. Προφανώς εξουδετερώνεται ή τον με συνοπτικές διαδικασίες τον βάζουν σε κάποια θέση και τον αφήνουν εκεί. Και τέρμα. Πάμε τώρα σε μια άλλη πονεμένη ιστορία που πάρα πολλοί έχουν την απορία. Πού πηγαίνουν τα ανήλικα. Πού εξαφανίζονται τα ανήλικα. Γιατί τα ανήλικα είναι πάρα πολύ μικρά, υποτίθεται, για να πάνε σε διάφορες διαδικασίες τύπου, βλέπε, όργανα. Όχι μουσικής. Όργανα. Όχι μουσικής. Ωραία. Είναι μικρά. Αυτά λοιπόν τα παιδιά, τα οποία είναι μικρά, 3, 4, 5 χρονών,
και δεν έχουν καν αναπτυγμένη ακόμα τη συνείδησή τους. Να υπενθυμίσω ότι υπήρχαν φυσικά και οι γενίτσαροι, που ήταν οι πρώτοι πράκτορες ουσιαστικά που χρησιμοποιηθήκανε. Δεν ξέρω αν και παλαιότερα υπήρχαν, αλλά τόσο συστηματικά και με τόσο radical, δηλαδή τόση μεγάλη ένταση, χρησιμοποιηθήκανε οι γενίτσαροι. Έτσι. Μπορεί, επαναλαμβάνω, να υπήρχαν και παλαιότερα. Αυτό λοιπόν που μας αφορά σήμερα είναι αυτά τα ανήλικα τα παιδάκια, 3, 4, 5 χρονών, που επαναλαμβάνω μπορεί π.χ. να προέρχονται από χώρες της Μέσης Ανατολής, ας το θέσουμε έτσι, ή ακόμα και από τη Ρωσία, ή ακόμα και από τις Ηνωμένες Πολιτείες, και να έχουν υποστεί απαγωγή και πλήση εγκεφάλου, και εννοείται να έχουν συμμετάσχει σε διάφορα προγράμματα, τα οποία ουσιαστικά τα κάνουν στρατιώτες. Γνωρίζουμε ότι υπάρχουν τέτοιες χώρες, να αναφέρω, οι Ηνωμένες Πολιτείες, Ρωσία, πάλι ποτέ Γερμανία, μπορεί όμως και σήμερα να συμβαίνουν, Ισραήλ, Κίνα και γενικά πολλοί στις ασιατικές χώρες, όπου βλέπουμε μικρά παιδιά, και αν τα έχετε δει σε ταινίες, να μην απορρίσετε καθόλου. Συμβαίνουν και στην πραγματικότητα, γιατί ο κόσμος απορεί και λέει πού πηγαίνουν τα απαχθέντα τα παιδιά. Τις περισσότερες φορές, ναι, μπορεί να υπάρχουν διάφορα κυκλώματα, αλλά δεν είναι απόλυτο, γιατί σε άλλες περιπτώσεις αυτά τα παιδιά καταλήγουν να υπερεκπαιδεύονται σε κλειστού τύπου σχολεία. Τα ξέρετε αυτά? Σε κλειστού τύπου σχολεία, με μαθήματα προπαγάνδας, με εκπαίδευση που περιλαμβάνει φυσικά αλλαγή ταυτότητας, χρήση όπλων, χρήση εκρηκτικών υλών. Στη συνέχεια υποβάλλονται, και πολλές φορές μπορεί να τα μαθαίνουν για να αυθυποβάλλονται, προκειμένου να χτυπήσουν κάποιους συγκεκριμένους στόχους, λαμβάνουν δηλαδή πολλές φορές πληροφορία στο υποσυνείδητο. Αυτά φαντάζομαι λίγο πολύ, τα ξέρετε, έτσι, φαντάζομαι παλαιότεροι YouTubers θα έχουν αναφερθεί σε αυτά τα προγράμματα, τα μυστικά. Δεν είναι ψέματα. Επαναλαμβάνω, πολλές χώρες στρατολογούν. Η κατάλληλη λέξη είναι στρατολογούν. Ωραία. Μικρά παιδιά, τα οποία εκπαιδεύονται και στη συνέχεια χρησιμοποιούνται όταν πια ο καιρός έχει οριμάσει ως μυστικοί πράκτορες στις μυστικές υπηρεσίες. Και αυτό είναι κάτι το οποίο έχει διαφύγει του οφθαλμού, ή αν θέλετε των οφθαλμών μεγάλης μερίδας του κόσμου και του πληθυσμού στον οποίο ζούμε, γιατί όλοι ασχολούνται με τις απαγωγές ανηλίκων μόνο όταν αφορά διάφορα κυκλώματα, σωματεμπορίες και ούτω καθεξής. Όχι ότι δεν συμβαίνει, φυσικά και συμβαίνει. Βλέπε χώρες πρώην Ανατολικού Μπλοκ. Φυσικά και συμβαίνει. Αλλά επαναλαμβάνω, υπάρχει ένα τεράστια οργανωμένο δίκτυο, ειδικά στη Ρωσία και σε άλλες χώρες, αλλά ειδικά στη Ρωσία και στις ΗΠΑ, που αναλαμβάνει να κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Παίρνουμε λοιπόν μία ψυχούλα η οποία δεν έχει διαμορφωθεί, δεν έχει χαρακτήρα, δεν έχει ιδέα καν το ποιος είναι ο υποδιαμόρφωση χαρακτήρας του, και στη συνέχεια τον κάνουμε recruit, δηλαδή τον στρατολογούμε, προκειμένου να γίνουν διάφορα χτυπήματα στο μέλλον. Οπότε, αν δεν έχεις καλό δίκτυο πρακτόρων και καλές μυστικές υπηρεσίες, πολύ απλά δεν μπορείς να κερδίσεις πλέον στον σύγχρονο τον πόλεμο. Όπως και αν δεν έχεις drones και αν δεν έχεις φυσικά αεροπορία και βαλιστικούς πυράβλους. Αυτή πλέον είναι η δύναμη. Γι' αυτό βλέπετε ότι και το Ιράν αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα χτυπάει μονίμως προς Ανατολάς. Γιατί προς δυσμάς υπάρχει το Iron Dome. Ωραία. Στο Ισραήλ και εκεί δεν μπορούν να χτυπήσουν, γιατί υπάρχει συνεχής αναχέτηση. Το έχετε δει αυτό, να φανταστώ. Ωραία. Και τι κάνουν, σου λέει θα χτυπήσουμε τις χώρες του κόλπου. Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Μπαχρέιν, Κατάρ, έτσι, ούτω καθεξής. Σήμερα νομίζω έγινε και απόπειρα να χτυπήσουν και την Τουρκία. Ωραία. Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος
με τον οποίο μπορείς πλέον να κερδίσεις τους πολέμους. Και αν δεν έχετε καταλάβει πού το πάω, θα σας εξηγήσω αμέσως, γιατί έχουμε κι άλλα να πούμε. Αυτά τα χτυπήματα που βλέπετε να συμβαίνουν τώρα και στην Παλαιστίνη πριν λίγα χρόνια, πριν λίγο καιρό βασικά, έτσι, χρόνια, μήνες, καιρό, και στο Ιράν, θα σας πω ότι ειδικά για το Ιράν, εκπαιδεύονται, θα πω, σε συγκεκριμένες χώρες και σε συγκεκριμένες εγκαταστάσεις από πολύ μικρά παιδιά, άτομα τα οποία έχουν χαρακτηριστικά από την Μέση Ανατολή, μαθαίνουν άψογα την γλώσσα, οπότε αφού μοιάζουν ούτως ή άλλως με κατοίκους της Μέσης Ανατολής και αφού μιλάνε και τέλεια τη γλώσσα και αφού παίρνουν και μία επιπλέον identity, παίρνουν δηλαδή στα χαρτιά να παίξουν έναν χαρακτήρα με ένα ιρανικό όνομα τεπώνυμο. Στη συνέχεια λοιπόν αυτοί οι πράκτορες απελευθερώνονται στο Ιράν, ενεργοποιούνται είτε από μικρή ηλικία είτε αργότερα, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, μπαίνουν σε συγκεκριμένες οικογένειες, το παίζουν και καλά ότι είναι Ιρανοί, μέχρι, απίστευτο κι όμως, μέχρι τη στιγμή που θα τον χρειαστούν και που θα πρέπει να ενεργοποιηθεί ο εν λόγω συριακός αριθμός του πράκτορα. Όταν θα έχει έρθει λοιπόν η στιγμή του για να δράσει, έτσι, θα του πούν τι να κάνει, θα του πούν πώς να δράσει και στη συνέχεια, εφόσον έχει πετύχει, που συνήθως πετυχαίνουν το σκοπό τους και την αποστολή τους λόγω πάρα πολύ καλής εκπαίδευσης, στη συνέχεια dormant. Τι σημαίνει αυτό? Τους αφήνουν να κοιμούνται. Τους βάζουν σε snooze, δηλαδή έκανες τη δουλειά σου, κάτσε τώρα. Άραξε, υπάρχουν άλλοι οι οποίοι θα αναλάβουν από εδώ και στο εξής και θα συνεχίσουν το παιχνίδι του πολέμου. Γι' αυτό και βλέπετε ότι πάντοτε, δεν ξέρω φυσικά αν το έχετε προσέξει, πάντοτε αυτό που έγινε και στη Βενεζουέλα και αυτό που συμβαίνει και τώρα στη Μέση Ανατολή, αν το έχετε προσέξει, πάντοτε πριν από έναν πόλεμο προηγείται τι? Το έχετε προσέξει? Μπράβο! Παιχνίδι πρακτόρων και ανταλλαγή πληροφοριών και συνήθως παίρνουν πληροφορίες. Πού τρώει, πού πίνει, πού γευματίζει ο τάδε στόχος, τι δρομολόγιο έχει, τι συνοδεία έχει, πόσους έχει συνοδεία, ποιοι είναι αυτούς που έχει συνοδεία, τι ελαττώματα έχουνε, πάνε με γυναίκες, δεν πάνε με γυναίκες, είναι παντρεμένοι, είναι πιστοί, είναι, το έχουμε, πατάνε τους όρκους τους, δεν τους πατάνε, ποιοι είναι οι αδύναμοι κρίκοι, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε exploit, δηλαδή να εκμεταλλευτούμε το γεγονός της παρουσίας τους και στη συνέχεια φυσικά τι κάνουμε? Αναλαμβάνουμε δράση και χτυπάμε αυτόν τον συγκεκριμένο αδύναμο κρίκο. Και να ξέρετε ότι η στρατολόγηση, επαναλαμβάνω, μπορεί να γίνει από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Γι' αυτό και έχουμε τόσες πολλές απαγωγές ανηλίκων. Ωραία. Όσο μικρότερο είναι το παιδί, ακριβώς όπως και στους Jedi, μην γελάσετε, τόσο το καλύτερο. Γιατί? Γιατί το παίρνεις σαν μία λευκή κόλλα χαρτί, εντάξει, έτσι, και το κάνεις μετά έτσι. Πάρε την πληροφορία, τάκ, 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 εντάξει. Σκέψου, ερεύνα, δράσε, χτύπα. Και κάνε αυτό. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο πλέον γίνεται το παγκόσμιο παιχνίδι. Θα μου πεις μόνο? Όχι. Όχι. Δεν γίνεται μόνο έτσι. Δεν γίνεται μόνο έτσι. Γίνεται και με πάρα πολλούς άλλους τρόπους. Αλλά να ξέρετε κάτι. Αν υπάρχει μια χώρα η οποία έχει τελειοποιήσει αυτούς τους ανθρώπινους πράκτορες, να ξέρετε,
είναι μια χώρα που εμπλέκεται τώρα σε πόλεμο, αλλά είναι και μια άλλη. Η Ρωσία. Εντάξει, η Ρωσία έχει το μεγαλύτερο δίκτυο τέτοιου είδους πρακτόρων μαζί με την Αμερική παγκοσμίως. Ωραία. Τώρα, αν αναρωτιέστε για τον πόλεμο που τρέχει αυτή τη στιγμή με το Ιράν, είναι κάτι το οποίο θα το σκεφτώ αν θα το καλύψω, καθώς μέχρι στιγμής κάθομαι και παρακολουθώ πολύ προσεκτικά τις εξελίξεις για να δω πού το πάνε. Οπότε, όταν βλέπετε να ξεσπάει μια ταραχή σε ένα σημείο του πλανήτη πριν γίνει πόλεμος, έχετε στο νου σας ότι έχουν δράσει πρώτα οι πράκτορες. Το ίδιο έγινε και με την Τινησία, το ίδιο έγινε και με την Ελλάδα, το ίδιο έγινε και με το Μαρόκο, το ίδιο έγινε και με την Αραβική Άνοιξη και στη συνέχεια όλοι αυτοί οι βορειοαφρικανικοί αραβικοί πληθυσμοί χτυπιόντουσαν, γιατί καταλάβανε πάρα πολύ αργά ότι αν και ενήλικες, γιατί οι περισσότεροι ήταν ενήλικες, απλά πέσανε στην παγίδα αυτουνού που τους έταξε όπλα, γυναίκες, ουσίες και φράγκα, χρήματα. Εντάξει, η Αραβική Άνοιξη έγινε ξεκάθαρα από διεθνείς πράκτορες γνωστών υπηρεσιών και χωρών με μοναδικό σκοπό την αποσταθεροποίηση, την πρώιμη αποσταθεροποίηση των βορειοαφρικανικών χωρών. Σε δεύτερο στάδιο να γίνει η αποσταθεροποίηση της Συρίας και του Ιράκ, που το είδαμε να συμβαίνει. Σε τρίτο στάδιο, τρίτη φάση μετά, την δημιουργία του Ισλαμικού κράτους, του ISIS. Σε τέταρτη φάση αναλαμβάνει δράση ο ISIS και αρχίζει και χτυπάει ό,τι υπάρχει και διονγκώνεται ξαφνικά. Και αν έχετε σήμερα την απορία ποιος ήταν ο σκοπός του ISIS, θα σας τον πω. Ποιος πιστεύετε εσείς ότι ήταν ο σκοπός του ISIS, που ξεκίνησε πριν από πόσα χρόνια? 15 χρόνια. Αυτή η αποσταθεροποίηση με την Ισία, Μαρόκο, Λιβύη, Αίγυπτο. Πρώτος σκοπός ήταν ο διχασμός των Αράβων, ο διχασμός στο Ισλάμ. Δεύτερος σκοπός ήταν η δημιουργία ενός μεγάλου πυρήνα φανατικών δήθεν Ισλαμιστών, οι οποίοι τίνος το παιχνίδι παίξανε αυτοί οι πράκτορες, γιατί πρόκειται για διεθνείς πράκτορες. Πρόκειται για διεθνείς εκπαιδευμένους ναρκωμανείς πράκτορες. Τίνος το παιχνίδι παίξανε, πιστεύετε εσείς, ο ISIS? Τίνος, ποιας χώρας? Ή αν θέλετε, από ποιο κομμάτι του κόσμου εξυπηρετήθηκαν αυτοί οι άνθρωποι και εκπαιδεύτηκαν? Από τη Δύση. Από τη Δύση. Γιατί αν δεν είχαν βγάλει από τη μέση τον Καντάφη, τον Σαντάμ Χουσέιν, τον Μπασάρ Αλ-Ασάντ, εντάξει, και αν δεν είχαν αποσταθεροποιήσει τη Συρία και το Ιράκ με εκτεταμένους βομβαρδισμούς, δεν υπήρχε περίπτωση να μπορέσουν ποτέ να φτάσουν το Ιράν που έχουν φτάσει σήμερα. Δεν υπήρχε περίπτωση επίσης να φτάσουν τη Βενεζουέλα όπως τη χτύπησαν. Γιατί? Τι κάναν αυτοί? Πρώτα αποσταθεροποιήσανε εκ των έσω όλες αυτές τις χώρες, όλες, οικονομικά, πολιτικά, δημογραφικά, ακόμα και θρησκευτικά, και στη συνέχεια, αφού διονγκώθηκε ο ISIS και αφού είδανε ότι έχει πρόβλημα και καλά και τους πήρε γραμμή όλος ο πλανήτης το για ποιον δουλεύανε, έτσι. Και υπάρχει τώρα ένα σχόλιο που αναφέρει, θυμάστε που οι μασκοφόροι του ISIS είχαν British accents, δηλαδή είχαν αγγλική προφορά? Φυσικά.
Το έχω καρφιτσώσει. Ακριβώς. Και αυτό δείχνει ότι αν δεν έχεις εκτεταμένα δίκτυα με πράκτορες σε όλο τον κόσμο, δεν μπορείς και να κερδίσεις κανένα πόλεμο. Μετά όμως είδαν αυτοί ότι τους πήρε γραμμή ο κόσμος. Και τι κάνανε? Παρακαλούσανε τη Συρία, τον Άσαντ, προσέξτε, και τη Ρωσία, μαζί με τους Τούρκους και τους Αμερικάνους και τους Κούρδους, να νικήσουν τον ISIS. Ο οποίος ISIS ακόμα μέχρι σήμερα υπάρχει. Ακόμα υπάρχει. Υφίσταται ακόμα. Ακόμα. Μέχρι και σήμερα. Έχουν μείνει κάποιοι πυρήνες του. Ωραία. Ποιον λοιπόν εξυπηρέτησαν οι ISIS? Τι πιστεύετε εσείς? Κάνει μπαμ. Ποιον εξυπηρέτησαν? Τη Χεσμπολάχ? Το Ιράν? Τους Παλαιστίνιους? Σίγουρα όχι. Άρα αφού δεν εξυπηρέτησαν αυτούς και τα συμφέροντα αυτών, ποιον εξυπηρέτησαν? Αυτόν. 1-0. Αυτόν που κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια. Αυτούς εξυπηρέτησαν. Γιατί όταν εγώ τα έλεγα αυτά πριν χρόνια, και όταν έλεγα ότι αυτός ο Ξανθός ο φασίστας, αυτός ο Ξανθός ο φασίστας που κυβερνάει τώρα τον πλανήτη, μαζί με τον άλλο φίλο του επίσης φασίστα στη Μέση Ανατολή, οι δύο οι μεγάλοι φασίστες, οι οποίοι όπως όλα δείχνουν είναι, ας μην κρυβόμαστε, άξιοι συνεχιστές του έργου που ξεκίνησαν οι Γερμανοί το 1939. Εντάξει, άξιοι από ό,τι φαίνεται συνεχιστές του έργου που ξεκίνησαν οι Γερμανοί το 1939. Ξέρετε ποιοι ήταν αυτοί οι Γερμανοί, οι καλοί, οι καλοί που ξεκίνησαν κάτι το 1939. Μπράβο. Αυτοί λοιπόν τώρα φαίνονται να είναι οι συνεχιστές τους και κάνουνε μπαμ ότι είναι οι συνεχιστές τους. Και για πρώτη φορά βλέπω φυσικά στα ελληνικά τα social, δεν είμαι χαζός, και εγώ βλέπω YouTube, έτσι, ότι σμπρώχνονται οι Έλληνες πρώτη φορά να μην είναι ουδέτεροι, να είναι στο πλευρό των γενοκτώνων. Έχει σημασία αυτό, Θα μου πεις, αν μπορούσαμε να ρωτήσουμε μία ή έναν ιστορικό από το μέλλον, από το 2050, θα μας έλεγε καλά έκανε η Ελλάδα και πήρε το μέρος τους, γιατί όπως όλα δείχνουν, αυτοί θα είναι και οι νικητές αυτού του μεγάλου πολέμου και αυτής της τεράστιας παγκόσμιας σύραξης που έχει ξεσπάσει. Εντάξει. Γι' αυτό λοιπόν να μην γελιόμαστε, και όταν αναφερόμαστε σε πράκτορες, σε μυστικές υπηρεσίες και σε απαγωγές, ναι, όλα αυτά ήταν και ο ISIS. Όλα αυτά. Και ο ρόλος που έπαιξε ο ISIS ήταν τεράστιος. Διότι αυτός ήταν που αναδιαμόρφωσε τον χάρτη στη Μέση Ανατολή. Ο ISIS. Έτσι. Σκεφτείτε ότι ακόμα μέχρι σήμερα, ακόμα, οι Κούρδοι είναι σε 3 διαφορετικά κράτη, 4. Είναι στην Τουρκία, στη Συρία, στο Ιράκ και στο Ιράν, και κράτος δεν τους αφήνουν να κάνουν. Οι Κούρδοι που μετράνε πάνω από 30 εκατομμύρια. Πάνω από 30 εκατομμύρια κατοίκους. Σύνολο. Στη Μέση Ανατολή. Από τους πιο αρχαίους πληθυσμούς της περιοχής. Και φυσικά τώρα που τους χρειάζονται οι Αμερικάνοι, τώρα ξανά τους στέλνουν όπλα. Τους Κούρδους. Τώρα. Ξανά. Ζήτησαν ξανά τώρα ενίσχυση από τους Κούρδους. Που όταν οι Κούρδοι εγκαταλείφθηκαν από τους Αμερικάνους, όταν έκαναν το χρέος τους οι Κούρδοι, οι Αμερικάνοι τι έκαναν? Το θυμόσαστε? Με τον ISIS. Τους εγκατέλειψαν και τους σφάζανε τους Κούρδους από τη μία
από πάνω από το βορρά. Γιατί δεν ξεχνάω, οι Τούρκοι, έτσι, και από κάτω και από τη μέση της Συρίας ο ISIS. Ωραία. Και οι Αμερικανοί είχαν φύγει και οι Ρώσοι είχαν φύγει. Τους είχαν εγκαταλείψει έρμεα. Εντάξει, τους είχαν εγκαταλείψει έρμεα των ορέξεων των Τούρκων και του ISIS. Και φυσικά δεν χρειάζεται να πούμε τότε ποιος είχε βρει την ευκαιρία να κάνει φιλικές σχέσεις με τον ISIS. Οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι. Αυτοί που ωφελήθηκαν ακόμα και για 200 και για 500, ίσως και παραπάνω. Μπορεί και παραπάνω. Τετραγωνικά γης για να πάρουν μερικά κομμάτια από το Ιράκ και τη Συρία. Ποιοι ήτανε? Εντάξει. Ποιοι ήτανε? Σίγουρα όχι οι Κούρδοι. Σίγουρο είναι αυτό. Όχι οι Κούρδοι. Κάποιοι άλλοι που είναι και σύμμαχοί μας στο ΝΑΤΟ. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Χώρα λοιπόν χωρίς πράκτορες και καλές μυστικές υπηρεσίες δεν είναι χώρα. Δεν υφίσταται καν. Περιττό να πω ότι και στην αρχαιότητα και στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν πράκτορες. Εντάξει. Αυτό που βλέπουμε πολλές φορές που λέγανε ότι μηδίζανε κάποιοι, τον κατηγορούσαν, λέει, για μηδισμό. Τι σημαίνει αυτό? Μηδισμός. Μύδες ήτανε, μύδι ήταν οι Πέρσες. Ποιος λοιπόν ήταν αυτός ο οποίος κατηγορούνταν για μηδισμό? Μόνο απλά ο δοσύλλογος, ο πουλημένος? Όχι. Όχι. Έτσι. Κάνει μπαμ. Ο πράκτορας με τους σημερινούς όρους. Αυτός ο οποίος ουσιαστικά έδινε τη συνείδησή του, την παραχωρούσε, ας το πούμε έτσι, σε κάποιον άλλον. Εντάξει. Αυτά. Κάντε like στην εκπομπή. Σχολιάστε μου κάτω από το βίντεο τι σας έκανε περισσότερο εντύπωση. Εγώ φυσικά μόλις βρω χρόνο σας απαντάω και τα λέμε στην επόμενη εκπομπή. Να είστε καλά.